Τα ζητήματα που αφορούν την εβδομαδιαία ανάπαυση των εργαζομένων, καθώς και την εργασία τις Κυριακές και τις Αργίες, ρυθμίζονται από το Βασιλικό Διάταγμα 748 του 1966, όπως έχει τροποποιηθεί και συμπληρωθεί με το νόμο 4808 του 2021 και το νόμο 5053 του 2023. Σε αυτό το βίντεο, θα εξετάσουμε το ισχύον πλαίσιο για τους όρους αμοιβής και εργασίας κατά τις ημέρες αργίας. Οι ημέρες υποχρεωτικής αργίας είναι οι εξής. Η 1η Ιανουαρίου, άρθρο 60, του νόμου 4808 του 2021. Η 6η Ιανουαρίου, άρθρο 60, του νόμου 4808 του 2021. Η 25η Μαρτίου. Η δεύτερη ημέρα του Πάσχα. Η 1η Μαΐου, άρθρο 14, του νόμου 4468, 2017, με απόφαση του Υπουργού Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης μετατίθεται η αργία της 1ης Μαΐου σε άλλη εργάσιμη ημέρα, εφόσον συμπίπτει με Κυριακή, με ημέρα της Μεγάλης Εβδομάδας ή με τη Δευτέρα του Πάσχα. Η 15η Αυγούστου. Η 28η Οκτωβρίου, άρθρο 60, του νόμου 4808 του 2021. Η 25η Δεκεμβρίου, Υπουργική Απόφαση 59.635 κάθετος 1063 του 2017 και η 26η Δεκεμβρίου, παράγραφος 2, του άρθρου 42, του νόμου 4.554 του 2018. Τις υποχρεωτικές αργίες και τις Κυριακές απαγορεύεται κάθε βιομηχανική, βιοτεχνική, εμπορική εργασία, επαγγελματική δραστηριότητα και η απασχόληση των μισθωτών. Εξαιρούνται οι επιχειρήσεις και οι εργασίες που αναφέρονται στα άρθρα 2, 7 και 9 του Βασιλικού Διατάγματος 748 του 1966, καθώς και οι επιχειρήσεις του άρθρου 40 του νόμου 1892 του 1990, διαρκούς πειράς. Η ημέρα της αργίας δεν μεταφέρεται σε περίπτωση που η αργία συμπέσει με Κυριακή, με εξαίρεση την Πρωτομαγιά, ή με άλλη ημέρα κατά την οποία δεν παρέχεται εργασία, λόγω πενθήμερης εβδομαδιαίας απασχόλησης των μισθωτών, άρθρο 7, του νόμου 1400 του 1983. Στις περιπτώσεις εργασίας μισθωτών σε ημέρα υποχρεωτικής αργίας, δεν τους χορηγείται αναπληρωματική ημέρα ανάπαυσης, ρεπό. Αμοιβή υποχρεωτικής αργίας. Η επιχείρηση δεν θα λειτουργήσει κατά τις ημέρες αυτές. Αμοιβόμενη με ημερομίσθιο. Καταβάλλεται το συνήθως καταβαλλόμενο ημερομίσθιο χωρίς καμία προσάυξηση. Αμοιβόμενη με μηνιαίο μισθό. Δεν οφείλεται καμία πρόσθετη αμοιβή πέραν του μηνιαίου μισθού τους, παράγραφος 3, του άρθρου 2, του νομοθετικού διατάγματος 3755 του 1957 και νομοθετικού διατάγματος 147 του 1973. Η επιχείρηση θα λειτουργήσει κατά τις ημέρες αυτές. Αμοιβόμενοι με ημερομίσθιο. Δικαιούνται να λάβουν το συνήθως καταβαλλόμενο ημερομίσθιο τους και προσάυξηση 75% που θα υπολογιστεί στο νόμιμο ωρομίσθιο τους για όσες ώρες απασχοληθούν. Αμοιβόμενοι με μηνιαίο μισθό. Πρώτον, αν πρόκειται για μισθωτούς επιχειρήσεων που λειτουργούν νομίμως κατά τις Κυριακές, δικαιούνται να λάβουν μόνο προσάυξηση 75% που θα υπολογιστεί στο 1/25 του νόμιμου μισθού τους και όχι άλλη αμοιβή, διότι η αμοιβή τους για την απασχόληση κατά την αργία θεωρείται ότι περιλαμβάνεται στο μηνιαίο μισθό τους. Δεύτερον, αν πρόκειται για μισθωτούς επιχειρήσεων που αργούν κατά τις Κυριακές και ημέρες αργίας, δικαιούνται να λάβουν εκτός από την προσάυξηση 75% στο νόμιμο μισθό και το 1/25 του συνήθως καταβαλλόμενου μισθού τους. Όλα τα παραπάνω ισχύουν όταν οι αργίες συμπίπτουν με εργάσιμες ημέρες. Τονίζεται ότι είναι καταχρηστικός ο συμψηφισμός της ημέρας εβδομαδιαίας ανάπαυσης με ημέρα υποχρεωτικής αργίας, όταν επιτρέπεται η εργασία αυτές τις ημέρες. Αυτονόητο είναι ότι υπερισχύουν τυχόν ευνοϊκότεροι όροι, παραδείγματος χάρη από συλλογική σύμβαση εργασίας, κανονισμό εργασίας, επιχειρησιακή συνήθεια ή έθιμο σχετικά με τις προσαυξήσεις της αμοιβής για εργασία σε ημέρα υποχρεωτικής αργίας ή Κυριακής. Όταν η υποχρεωτική αργία συμπίπτει με ημέρα Κυριακή ή ημέρα της εβδομάδας κατά την οποία δεν παρέχεται εργασία. Οι επιχειρήσεις που θα λειτουργήσουν την Κυριακή που συμπίπτει με την υποχρεωτική αργία οφείλουν. Πρώτον, σε όσους αμείβονται με ημερομίσθιο, το καταβαλλόμενο ημερομίσθιο και προσάυξηση 75% που θα υπολογιστεί επί του νόμιμου ημερομισθίου τους. Επιπλέον οφείλουν να χορηγήσουν αναπληρωματική ανάπαυση, ρεπό, σε άλλη εργάσιμη ημέρα της εβδομάδας.
Εργαζόμενος που αμείβεται με ημερομίσθιο και δεν απασχολείται σε ημέρα υποχρεωτικής αργίας που συμπίπτει με ημέρα ανάπαυσης, λόγω της εφαρμογής της πενθήμερης ή εξαήμερης απασχόλησης, δικαιούται να λάβει ένα ημερομίσθιο επιπλέον αυτών που δικαιούται, δηλαδή 7 ημερομίσθια, παράγραφος 3 του άρθρου 2 του νομοθετικού διατάγματος 3755 του 1957. Δεύτερον, σε όσους αμείβονται με μηνιαίο μισθό οφείλουν προς αύξηση 75% του νόμιμου μισθού τους και αναπληρωματική ανάπαυση, είτε πρόκειται για επιχειρήσεις που υπάγονται στις διατάξεις περί υποχρεωτικής ανάπαυσης την Κυριακή και τις ημέρες αργίας, είτε για επιχειρήσεις που δεν υπάγονται στις διατάξεις αυτές. Ζήτημα καταβολής και του 1/25 του μηνιαίου μισθού γεννάται μόνο αν δεν χορηγηθεί αναπληρωματική μέρα ανάπαυσης. Σύμπτωση της χρονικής περίοδου χορήγησης της αδείας με υποχρεωτική αργία. Στην περίπτωση που στη χρονική περίοδο χορήγησης της ετήσιας κανονικής άδειας συμπέσει εργάσιμη ημέρα με εξαιρέσιμη αργία, η άδεια παρατείνεται κατά μία ημέρα, περίπτωση α, της παραγράφου 3 του άρθρου 2 του Αναγκαστικού νόμου 539 του 1945. Ειδικότερα, τόσο για τους ημερομίσθιους, όσο και για τους αμοιβόμενους με μηνιαίο μισθό, που βάσει προγράμματος εργασίας θα εργάζονταν την ημέρα αυτή, παρατείνεται η άδεια τους κατά μία ημέρα. Οι ημερομίσθιοι που βάσει προγράμματος εργασίας δεν θα εργάζονταν την ημέρα αυτή, με δεδομένο ότι συμπίπτει η εξαιρέσιμη αργία με ημέρα ανάπαυσης, δικαιούνται να λάβουν ένα επιπλέον ημερομίσθιο, είτε επί πλήρους απασχόλησης δικαιούνται 7 ημερομίσθια την υπόψη εβδομάδα και τούτο γιατί, σύμφωνα με τη διάταξη της παραγράφου 1 του άρθρου 3 του Αναγκαστικού νόμου 539 του 1945, κατά τη διάρκεια της αδείας του ο μισθωτός δικαιούται των αποδοχών που θα ελάμβανε αν εργαζόταν. Κατ' εξαίρεση λειτουργία ορισμένων επιχειρήσεων και απασχόληση του προσωπικού αυτών σε ημέρες αργίας. Αν η επιχείρηση δεν εμπίπτει στις εξαιρέσεις που ρητά καθορίζονται από το άρθρο 7 του Βασιλικού Διατάγματος 748 του 1966, για να απασχολήσει προσωπικό για την εκτέλεση εργασιών, και μόνο που ρητά προβλέπονται από την παράγραφο 3 του άρθρου 9 του Βασιλικού Διατάγματος 748 του 1966, απαιτείται η υποβολή αίτησης μέσω sepenet.gr για άδεια εργασίας κατά την Κυριακή και ημέρα αργίας, έως την αμέσως προηγούμενη εργάσιμη ημέρα της αργίας ή της Κυριακής που αφορά το αίτημα και ώρα 1. Άρθρο 11 της Υπουργικής Απόφασης 34.331 κάθετος Δέλτα 9 8920 της 26 Ιουλίου 2016. Επίσης, οφείλει να υποβάλει ηλεκτρονικά στο πληροφοριακό σύστημα «Εργάνη κατάσταση προσωπικού και ωρών εργασίας» που να περιλαμβάνει τα στοιχεία των μισθωτών, που πρόκειται να απασχοληθούν κατά τις ημέρες αυτές, τις ώρες απασχόλησής τους, καθώς και την ημέρα που τους χορηγείται αναπληρωματική ανάπαυση, στην περίπτωση που πρόκειται για απασχόληση κατά την Κυριακή. Ποινικές ευθύνες εργοδοτών. Σε περίπτωση που ο εργοδότης χωρίς άδεια της αρχής απασχολήσει το προσωπικό κατά την Κυριακή ή τις ημέρες υποχρεωτικής αργίας, τιμωρείται με φυλάκιση μέχρι 6 μηνών και χρηματική ποινή. Η αργία της Κυριακής. Ως Κυριακή θεωρείται το χρονικό διάστημα που αρχίζει από τις 24:00 του Σαββάτου και λήγει στις 24:00 της Κυριακής, εβδομαδιαία ανάπαυση. Η Κυριακή είναι η μέρα υποχρεωτικής αργίας και επομένως η απασχόληση του εργαζόμενου κατά την ημέρα αυτή απαγορεύεται. Αμοιβή λόγω εργασίας σε ημέρα Κυριακή. Η απασχόληση των εργαζομένων που πραγματοποιείται βάσει των διατάξεων του Βασιλικού Διατάγματος 748 του 1966 είναι νόμιμη και αμείβεται, σύμφωνα με τις διατάξεις της εργατικής νομοθεσίας που ορίζουν πρόσθετη αμοιβή για εργασία κατά τις Κυριακές, Κοινή Υπουργική Απόφαση 8.900 του 1946 και 25.825 του 1951, άρθρο 2, του νομοθετικού διατάγματος 3.755 του 1957 και άρθρο 2, του νόμου 435 του 1976. Στους εργαζόμενους που απασχολούνται σε εμπορικά καταστήματα την Κυριακή, σύμφωνα με το άρθρο 18 του νόμου 5019 του 2023, χορηγείται, επιπλέον, υποχρεωτικά μία ημέρα ανάπαυση σε άλλη ημέρα της ίδιας εβδομάδας. Για τον υπολογισμό της αμοιβής που δικαιούται ο εργαζόμενος σε περίπτωση εργασίας του κατά την Κυριακή, πρέπει να διακρίνουμε εάν η εν λόγω εργασία επιτρέπεται ή όχι από τον νόμο. Για επιχειρήσεις που απαγορεύεται η λειτουργία τους κατά τις Κυριακές.
Το προσωπικό που θα εργαστεί την Κυριακή δικαιούται το καταβαλλόμενο ημερομίσθιο ή το 1/25 του μισθού, προς αυξημένο κατά 75% επί του νόμιμου ημερομισθίου. Σημειώνεται ότι ο οφειλόμενος μισθός υπολογίζεται με βάση τις καταβαλλόμενες αποδοχές, ενώ η προσάυξηση του 75% υπολογίζεται επί του εκάστοτε καθορισμένου νόμιμου ημερομισθίου ή ωρομισθίου. Επίσης, αν το προσωπικό εργαστεί την Κυριακή για περισσότερες από 5 ώρες, δικαιούται αναπληρωματική εβδομαδιαία ανάπαυση σε άλλη ημέρα της επόμενης εβδομάδας. Για επιχειρήσεις που επιτρέπεται να λειτουργούν τις Κυριακές. Το προσωπικό που θα εργαστεί την Κυριακή δικαιούται μόνο την προσάυξηση 75% επί του νόμιμου ημερομισθίου, καθώς και αναπληρωματική εβδομαδιαία ανάπαυση σε άλλη ημέρα της εβδομάδας. Αναπληρωματική εβδομαδιαία ανάπαυση σε περίπτωση μερικής απασχόλησης. Σύμφωνα με την ομολογία των δικαστηρίων, η έννοια της εβδομαδιαίας ανάπαυσης εφαρμόζεται μόνο στις συμβάσεις πλήρους απασχόλησης. Επομένως, η χορήγηση ημέρας αναπληρωματικής ανάπαυσης προϋποθέτει τη συνεχή απασχόληση του εργαζομένου καθ' όλη την εβδομάδα. Σε συμβάσεις μερικής απασχόλησης ή εκπεριτροπής εργασίας, η Κυριακή μπορεί να περιλαμβάνεται ως σταθερή εργάσιμη ημέρα χωρίς να απαιτείται η χορήγηση αναπληρωματικής ανάπαυσης. Σε κάθε περίπτωση, οι μερικώς απασχολούμενοι που εργάζονται νόμιμα την Κυριακή δικαιούνται την προβλεπόμενη πρόσθετη αμοιβή, η οποία ανέρχεται στο 75% των νόμιμων ωρομισθίων. Κατέθυμο αργίες. Εκτός από τις υποχρεωτικές αργίες, είναι δυνατόν, βάσει συλλογικής σύμβασης εργασίας, εσωτερικού κανονισμού λειτουργίας επιχείρησης, ατομικής σύμβασης εργασίας, εθήμου, διαιτητικής απόφασης ή διατάγματος, να έχουν καθοριστεί και άλλες ημέρες ως αργίες. Τέτοιες εορτές είναι η Καθαρά Δευτέρα, η Μεγάλη Παρασκευή. Ειδικά για τα εμπορικά καταστήματα και τα καταστήματα τροφίμων, σύμφωνα με το άρθρο 4 του Βασιλικού Διατάγματος 748 του 1966, απαγορεύεται η απασχόληση των μισθωτών και η λειτουργία των καταστημάτων μέχρι τις 13 ακριβώς της Μεγάλης Παρασκευής. Ωστόσο, με απόφαση του αρμόδιου αντιπεριφερειάρχη και τη σύμφωνη γνώμη των τοπικών επαγγελματικών, εργοδοτικών και εργατικών οργανώσεων, μπορεί να διαφοροποιηθεί η λειτουργία των καταστημάτων την εν λόγω ημέρα, εφόσον το απαιτούν οι τοπικές συνθήκες, νόμος 435 του 1976. Η εορτή του Αγίου Πνεύματος. Δεν ανήκουν στην κατηγορία των υποχρεωτικών αργιών οι κατέθυμο αργίες, οι τοπικές εορτές, καθώς και οι ημέρες επίσημου γενικού πένθους. Αμοιβή κατέθυμο αργιών. Οι εορτές αυτές δεν περιλαμβάνονται στις εξαιρέσιμες και συνεπώς είναι εργάσιμες ημέρες για τους μισθωτούς του ιδιωτικού τομέα. Έτσι επιτρέπεται κατά την ημέρα αυτή η λειτουργία των ιδιωτικών επιχειρήσεων όσο και η απασχόληση των μισθωτών. Αν η επιχείρηση λειτουργεί κανονικά κατά τις ημέρες αυτές. Αμοιβόμενοι με ημερομίσθιο. Δικαιούνται να λάβουν το συνήθως καταβαλλόμενο ημερομίσθιο τους χωρίς καμία προσάυξηση. Αν δεν απασχοληθούν τις ημέρες αυτές, έστω και για λόγους που δεν οφείλονται σε υπαιτιότητά τους, δεν υπάρχει θέμα για την καταβολή του ημερομισθίου τους. Τα παραπάνω ισχύουν εφόσον δεν απαγορεύεται η εργασία κατά τις ημέρες αυτές από τη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας στην οποία υπάγονται, κανονισμό εργασίας, επιχειρησιακή συνήθεια ή έθιμο. Σε αντίθετη περίπτωση, δικαιούνται 75% προσάυξηση για αυτή την ημέρα εργασίας τους. Αν ο εργαζόμενος απουσιάσει αυθαίρετα από την εργασία του, τότε όχι μόνο δεν δικαιούται να λάβει το ημερομίσθιο του αλλά θεωρείται και παραβάτης των συμβατικών υποχρεώσεών του, δηλαδή πρόκειται για δικαιολόγητη απουσία. Αν ο εργοδότης δεν επιτρέψει για οποιονδήποτε λόγο, εκτός από την περίπτωση της ανωτέρας βίας, στους μισθωτούς να εργαστούν, υποχρεούται να τους καταβάλει το ημερομίσθιο της ημέρας αυτής. Αμοιβόμενοι με μηνιαίο μισθό. Δεν δικαιούνται πρόσθετης αμοιβής, πέρα του κανονικού μηνιαίου μισθού τους. Το παραπάνω ισχύει εφόσον δεν απαγορεύεται η εργασία κατά τις ημέρες αυτές, από τη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας στην οποία υπάγονται, κανονισμό εργασίας, επιχειρησιακή συνήθεια ή έθιμο. Σε αντίθετη περίπτωση, δικαιούνται 75% προσάυξηση για αυτή την ημέρα εργασίας τους. Αν ο εργαζόμενος απουσιάσει αυθαίρετα από την εργασία του, τότε όχι μόνο δεν δικαιούται να λάβει το ημερομίσθιο του αλλά θεωρείται και παραβάτης των συμβατικών υποχρεώσεών του, δηλαδή πρόκειται για δικαιολόγητη απουσία. Αν ο εργοδότης δεν επιτρέψει για οποιονδήποτε λόγο, εκτός από την περίπτωση της ανωτέρας βίας, στους μισθωτούς να εργαστούν, υποχρεούται να τους καταβάλει το ημερομίσθιο της ημέρας αυτής.
αν η επιχείρηση παραμένει συνήθως κλειστή κατά τις ημέρες αυτές. Αμοιβόμενοι με ημερομίσθιο. Δεν δικαιούνται κατά κανόνα να λάβουν το ημερομίσθιο τους, γιατί δεν υπάρχει διάταξη νόμου με την οποία να θεσπίζεται γενική υποχρέωση των εργοδοτών για την πληρωμή του ημερομισθίου στις μη εξαιρέσιμες αργίες, εκτός βέβαια αν από έθιμο η επιχειρησιακή συνήθεια, η συλλογική σύμβαση εργασίας κλπ. Προβλέπεται ότι θα αργήσουν στις εορτές αυτές, καταβάλλοντας όμως το αντίστοιχο ημερομίσθιο. Για την ημέρα αυτή πρέπει να δηλωθεί κανονική άδεια εκτός και εάν θεωρείται υποχρεωτική αργία με συλλογική σύμβαση εργασίας για την ημέρα αυτή. Αμοιβόμενοι με μηνιαίο μισθό. Δικαιούνται να λάβουν κανονικά το μισθό τους χωρίς καμιά πρόσθετη αμοιβή. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να δηλωθεί κανονική άδεια. Αν η επιχείρηση παραμένει συνήθως κλειστή και εκτάκτως λειτουργήσε με μονομερή απόφαση εργοδότη. Αμοιβόμενοι με ημερομίσθιο. Δικαιούνται να λάβουν το κανονικό τους ημερομίσθιο. Αμοιβόμενοι με μηνιαίο μισθό. Δικαιούνται να λάβουν το 1/25 επιπλέον του μισθού τους, γιατί ο μισθός αντιστοιχεί στις εργάσιμες ημέρες του μηνός, ενώ η μέρα αυτή δεν ήταν για αυτούς εργάσιμη και συνεπώς δεν περιλαμβάνονταν στο μισθό τους η αμοιβή για τη μέρα αυτή. Αν η επιχείρηση συνήθως λειτουργεί και εκτάκτως δεν λειτουργήσε με μονομερή απόφαση εργοδότη. Αμοιβόμενοι με ημερομίσθιο. Δικαιούνται να λάβουν το ημερομίσθιο τους, κατά τις διατάξεις περί υπερημερίας εργοδότου, δηλαδή να το απαιτήσουν. Αμοιβόμενοι με μηνιαίο μισθό. Δεν δικαιούνται να λάβουν άλλης αμοιβής εκτός από τον κανονικό μηνιαίο μισθό τους. Όσον αφορά τους εργαζόμενους στο δημόσιο, στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης και στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου, ισχύουν οι αργίες που ορίζονται και για τους τακτικούς υπαλλήλους του δημοσίου τομέα. Σύμφωνα με τον νόμο 1157 του 1981, οι αργίες των παραπάνω εργαζομένων είναι οι εξής. Η 1η Ιανουαρίου, Πρωτοχρονιά. Η 6η Ιανουαρίου, Θεοφάνια. Η Καθαρά Δευτέρα. Η 25η Μαρτίου. Η Μεγάλη Παρασκευή. Το Μεγάλο Σάββατο. Η δεύτερη ημέρα του Πάσχα. Η 1η Μαΐου. Η εορτή του Αγίου Πνεύματος. Η 15η Αυγούστου. Η 28η Οκτωβρίου. Η 25η Δεκεμβρίου και η 26η Δεκεμβρίου. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία μπορείτε να μας γράψετε στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας.